Καλώς ήρθατε σε ένα επεισόδιο Football Debates. Το concept του κάθε επεισοδίου θα συζητάμε ποδοσφαιρικές απόψεις και ιδέες με σκοπό να δούμε αν συμφωνούμε ή διαφωνούμε. Λοιπόν, ξεκινάμε με το πρώτο concept, αδερφέ μου. Είναι Neymar εναντίον Mbappé. Ποιος παίκτης είναι καλύτερος και γιατί? Αν και οι δύο σταματούσαν την καριέρα τους αύριο, ποιος θα ήταν καλύτερος παίκτης για σένα? Θεωρώ ότι ο Neymar, άμα δεν είχε, σε περιπτώσεις που τον έχουμε δει χωρίς να έχει ομάδα γύρω του, δεν ξέρω, αισθάνομαι ότι, δηλαδή αν ήμουν προπονητής και δεν είχα, η ομάδα μου έχει μια κοιλιά, δεν αισθάνομαι ότι ο Neymar θα ήταν αυτός που θα σώσει την κατάσταση. Όχι ρε. Σε σχέση με τον Mbappé που βλέπουμε ότι είναι πάρα πολύ συνεπής σκόρερ, βλέπουμε ότι με τη Γαλλία έχει βοηθήσει πάρα πολύ, βλέπουμε ότι εκεί που το χρειάστηκε, ας πούμε, στο τελικό του Μουντιάλ, εκεί που έχει τόσο πολύ μπάλα φάνηκε, θεωρώ ότι θα αισθανόμουν πιο ασφάλεια έχοντας τον Mbappé. Θεωρώ ότι ο Neymar είναι πιο πολύ μπάρα, είναι πιο πολύ μάγος εισαγωγικά, αλλά καθαρά στο ποδοσφαιρικό κομμάτι θα έλεγα ότι λίγο ο Mbappé μου έχει δείξει, δεν ξέρω. Έχει δείξει μεγαλύτερη συνέπεια, είναι πιο πολύ μεταφρακάρι από τον Neymar. Ναι, οκ, το ακούω αυτό. Κοίτα, θα σου πω. Εγώ διαλέγω Neymar αντί Mbappé. Ο Mbappé αυτή τη στιγμή. Ο Neymar μου αρέσει πιο πολύ από το. Καλά, ναι. Μ' αρέσει να τον βλέπω πιο πολύ. Κοίτα, Mbappé έχει μεγαλύτερο ταβάνι. Σίγουρα, 1000%. Ειδικά τώρα που είναι και Real. Απλά ο Neymar νομίζω ότι πιο πριν πάει Παρί, ας πούμε, είχε μεγαλύτερο ταβάνι από τον Mbappé. Ήταν αυτός, ας πούμε, ο διάδοχος μετά τον Μέση και τον Ρονάλντο. Ήταν αυτός που περίμενες να παίρνει χρυσές μπάλες, να παίρνει μάτς στην πλάτη του κτλ. Και το είχαμε δει όταν ήταν στην Μπαρτσελώνα. Ειδικά με το μάτς με την Παρί το 6-1. Αν μιλάμε για prime, θα σου έλεγα Neymar. Ξεκάθαρα. Ναι, αλλά γιατί νομίζω δει, δεν υπάρχει και prime Mbappé ακόμα. Δηλαδή... Δεν υπάρχει, αλλά αυτό που έχω δει all time, μετά από όλη την καριέρα του Neymar, αφού έφυγε την Μπαρτσελώνα και αυτά, δηλαδή και στην Παρί νομίζω ότι ο Mbappé ήταν ένα κλικ. Δηλαδή το 22 π.χ. Όχι. Με τίποτα. Το 22 νομίζω ήταν με διαφορά Mbappé ο καλύτερος παίκτης της ομάδας του. Α, ναι, εντάξει, στην Παρί είναι ρε. Και με τη Real, ας πούμε, το μάτς στους Champions League που ναι, εντάξει. έβλεπες με διαφορά τον Μόνο Mbappé ήταν. Ναι. Αυτό σου λέει το 22, τι όχι. Και πάλι όχι. Θα σου πω, κοίτα. Σίγουρα μεγαλύτερα παιχνίδια έχει κάνει ο Mbappé. Με παράδειγμα μεγάλο, ας πούμε, το Μουντιάλ το 22, το hat-trick, σίγουρα. Και το 18 ήταν πολύ καλό. 19 χρονών. Κοίτα, νομίζω, φίλε, δυστυχώς η καριέρα του Neymar είναι ένα μεγάλο what if, αλλά και πάλι νιώθω με βάση τα skills, με βάση το τι προσέφερε σαν θέαμα και το πώς τον θεωρούσε ο κόσμος, δηλαδή μόνο και μόνο που τον θεωρούσαν διάδοχο μετά του Μέση και του Ρονάλντο, νομίζω αυτό είναι μεγαλύτερο αξίωμα από οτιδήποτε έχει πάρει ο Mbappé μέχρι τώρα. Ναι, το θεωρούσαν διάδοχο τότε που ήταν λίγο μετά τη Santos που πρωτοπήγε στην Μπάρτσα. Και τώρα για το Γιαμάλ τα ίδια λένε. Σημασία έχει τι έγινε, δεν το θεωρούσαν. Κατάλαβες, δεν τους έφτασε ποτέ. Ναι, αλλά. Εντάξει. Αλλά. Συμφωνώ ότι έχει πιο πολύ θέαμα ο Neymar και ξέρει πιο πολύ. Σαν skills πάλι είναι καλύτερος. Σίγουρα, εντάξει, σαν skills δεν τον αγγίζει. Απλά με ρώτησε τι σου είπα, σαν προπονητής τι θα έκανα. Δεν ξέρω, ίσως έπαιρνα τον Mbappé, δεν ξέρω. Για να το κλείσουμε, εγώ πιστεύω Neymar. Μπορεί να συμφωνήσουμε με Neymar, αλλά ότι ο Παπέ, στο της καριέρας του, γιατί έχει μια 7 χρόνια ακόμα, θα μπορούσε να τον περάσει σε καριέρα. Ναι, αυτό το ακούω. Αν πάρει 2-3 τσουλού με Real, ξέρω. Για να δούμε τι θα ακούσουμε. Το επόμενο είναι Neymar εναντίον Αζάρ. Κοίτα, θα σου πω, ρε φίλε, έχω τρομερή αδυναμία του Αζάρ. Και ας ήταν παλτό στη Real. Prime, άμα το πάμε Prime Neymar ή Prime Αζάρ, Prime Neymar τύπου για είναι πάρα τόσο, αλήθεια. Ο Αζάρ για μένα τον έχω πολύ ξεχωριστά στην καρδιά μου. Ο Αζάρ, πολύ ωραίος παίκτης. Κουβαλούσε Premier League, κουβαλούσε Chelsea. Απλά ο Αζάρ δεν έχει αυτές τις στιγμές που θα πεις το έκανε σε μεγάλο μάτσα, ας πούμε. Ναι. Δεν έχει ούτε Champions League, άντε έχει το τσουλού με τη Real, αλλά και εγώ θα το έπαιρνα αν ήμουν στη θέση του. Ο Neymar σίγουρα έχει καλύτερη καριέρα. Απλά αν είχε πετύχει ο Αζάρ στη Real θα ήταν. Θα είχαμε άλλη συζήτηση τώρα. Αλλά. Καλά, προφανώς. Πιστεύω ήταν καθαρό στο χέρι του Αζάρ να είναι πολύ πιο ψηλά. Είναι καθαρό στο χέρι του που τόλουσε. Δηλαδή δεν είναι ότι προσπάθησε και δεν μπόρεσε. Δεν ξέρω το παράτησε. Απ' την άλλη σκέφτομαι, θα έκανε ο Neymar στην Premier League τόσα. Δεν ξέρω, απ' την άλλη μια απορία. Αν ο Neymar στην Premier League θα κάνει τόσο. Δεν παίζει το στυλ του να ταιριάζει στην Premier League. Μπορεί να μην ταιριάζει γιατί ήταν όντως μια περίοδο που καλύτερος παίξει στην Premier League.
Πότε ήταν το 15-16. Πιστεύω 15 με 17 ήταν. Ναι. Δεν νομίζω να την άξιζε κανείς τότε. Αλλά actually ναι, νομίζω ότι ο Neymar είναι ένα κλικ πιο πάνω. Ναι. Δηλαδή, αν ο Δεν Αζάρ. τον Αζάρ βέβαια σε Τσουλού, γιατί τις χρονιές που έπαιζε στη Chelsea θα πει της Chelsea δεν έπαιζε Τσουλού. Οπότε Ναι. δεν είχε τις ευκαιρίες να δεχτεί όπως Ευρώπη ο Neymar που αν δεχτεί την Barcelona 15-16. Θα σου πω, επειδή σε αυτό το debate δεν έχουμε, ίδια άποψη έχουμε, θα το κλείσω έτσι. Αν ο Αζάρ είναι A, ο Neymar είναι A+. Δηλαδή, έχει μικρή διαφορά. Είναι πολύ μικρή διαφορά. Αυτό. Δηλαδή, μόνο 2-3 χρονάκια αν βλέπαμε τον Αζάρ επιτυχημένα στη Real, μπορεί και να τον πέταγε. Δηλαδή, είναι τόσο κοντά. Ναι, ισχύει. Τρίτο και τελευταίο debate για το σημερινό επεισόδιο είναι Μέση εναντίον Neymar, αλλά μόνο για την καριέρα του στην Παρί. Δηλαδή, ποιος πρόσφερε πιο πολλά όσο ήταν και δύο στην Παρί. Ναι. Εντάξει, πολλά δεν πρόσφερε κανείς από τους δύο. Προφανώς. Προσπαθώ να θυμηθώ τώρα τη δεύτερη χρονιά που ήταν ο Μέση. Παίζαν καλά και δύο, το θυμάμαι. Στατιστικά είχαν καλά, ήταν λίγο πριν το Μουντιάλ. Την πρώτη χρονιά, βασικά δεν θυμάμαι πολύ τον Neymar να παίζει, ήταν τραυματίας. Έχουμε τη μία περίπτωση. Ο Neymar είχε μια με την Παρί όμως 5 χρόνια πριν. Όχι, bro, νομίζω είναι ξεκάθαρη απάντηση. Και ο Neymar πρόσφερε πιο πολλά. Ναι, ο Μέση για μένα ήταν παλτό. Άντε να έκανε μερικά καλά παιχνίδια Εγώ δεν θυμάμαι στο πρωτάθλημα. του Neymar. Πάλι Εμπαπέ, εγώ θυμάμαι για τα χρόνια. Μόνο Εμπαπέ ήταν. Όχι, Και ο Μέση που του έδινε πολλές assist. Είχαν πολλές assist αυτοί οι δύο. θα σου πω, Αλλά δεν μπορώ να πω ότι θυμάμαι πολλά πράγματα τον Neymar όσο ήταν ο Μέση. Δηλαδή στην Παρί. Προσπαθώ να θυμηθώ μέχρι και τώρα. Σίγουρα δεύτερη σεζόν του Μέση ήταν προφανώς καλύτερη. Γιατί εξοικειώθηκε και λίγο με την ομάδα. Με το Δεύτερη πρωτάθλημα σεζόν του Μέση ήταν καλύτερη. Πήρε και το Μουντιάλ, είχε την ψυχολογία. Την πρώτη σεζόν τώρα. Προσπαθώ να θυμηθώ τι έκανε ο Neymar. Πάλι Neymar θα πω εγώ. Αλλά δεν μου έρχεται. Για μένα ο Μέση δεν ξέρω στατιστικά, δεν έχω τη στατιστικά στην Παρί, αλλά για μένα τον έχω σαν πολύ παλτό με τον που ήρθε Τη στην δεύτερη Παρί. χρονιά ήταν καλό. Την πρώτη χρονιά ήταν πάρα πολύ. Ήταν η χειρότερη τη καριέρα του χρονιά. Α πούμε ότι πρόσφερε λίγο παραπάνω ο Neymar, όχι και ο Neymar ήταν καλό. Τη δεύτερη χρονιά πιστεύω ότι ο Μέση ήταν λίγο καλύτερο. Θα σου πω, θυμάμαι μόνο του Μέση με την Παρί ένα γκολ με τη City στο Τσουλού. Την πρώτη χρονιά ήταν. Α, την πρώτη χρονιά, ωραία. Μετά κυριολεκτικά δεν θυμάμαι κάτι άλλο να προσφέρει σε μεγάλα μάτσα, ας πούμε, στα Champions League. Ήταν και Παρί τότε που αποκλείστηκε στο 16 από τη Real και την επόμενη Την χρονιά. χρονιά είχε 6 γκολ στο Τσουλού. Πάλι αποκλειστικά από την Bayern. Αυτό δεν το θυμάμαι καθόλου. Ναι. Θυμάσαι, α πούμε, κάτι του Neymar. Στην Παρί. Εκείνα τα χρόνια. Ή γενικά του Neymar στην Παρί. Εκείνα τα χρόνια που ήταν και Μέση. Εκείνα τα χρόνια όχι, ο Neymar δεν παίζει καν να παίζει, να σου πούμε. Εγώ νομίζω ότι την πρώτη χρονιά κάτι είχε, δεν έπαιζε. Δεν το θυμάμαι. Κοίτα, δεν τον θυμάμαι καθόλου με τα μάτς με τη Real στο Τσουλού το 22. Τίποτα. Παίζει να είναι τραυματίας. Όχι. Θυμάσαι τον κόλλο του Παπέ στο Παρίσι. Το τακουράκι ο Neymar το έκανε για να την πάρει την μπάλα. Πότε έπαιζε, θυμάμαι. Παίζει όμως να έχει μπει σε ένα αλλαγή. Μέσα στον Μπερναμπέου έπαιζε πάλι, το θυμάμαι. Α, Γιατί έβγαλε αν την είναι πάση μπράβο. στον Παπέ. Όχι, ρε, δεν ήταν Την πέταξε μπροστά. Ναι, αλλά δεν νομίζω να τον Neymar. Δεν παίζει να τον Neymar. Μια πάσα του κάνει τέτοια σίγουρα. Το έβαλε τον κόλλο Παπέ. Α, παίζει να κάνει offside goal. Ή offside είναι το κανονικό. Ναι, είχε βάλει 8 goal offside σε αυτό το μάτς. Μπορεί και ο Μέση να την έβαλε βασικά. Αν το πάμε αναγκαστικά για αυτές τις δύο χρονιές που ήταν ο Μέση και ο Neymar στην ίδια Παρί, θα πω. Άντε, θα πω Μέση. Γιατί τον Neymar δεν το θυμάμαι καθόλου. 22-23. Κάτι έλειπε. Θα πω Μέση για τη δεύτερη. Η πρώτη χρονιά ήταν πολύ καλή του Μέση. Ναι. Και η δεύτερη ήταν πολύ καλή του Neymar όμως. Ξεκινήσει. Θυμάμαι μια περίοδο μου λέγει ότι μπορεί να πάει για ξύματα. Θυμάμαι πολύ. Δεν θυμάμαι να λέω τέτοια τρελά τώρα. Είχε ξεκινήσει στο πρωτάθλημα, αλλά την πρώτη χρονιά ήταν και οι δύο πολύ κακοί. Όχι, όχι. Ήταν ο Εμπαπέ μόνος του την χρονιά, το θυμάμαι χαρακτηριστικά. Και με τη Real δηλαδή. Ναι, εντάξει, ο Εμπαπέ ήταν μόνος, δεν υπήρχε. Αλλά. Όχι, εντάξει, θα πω Μέση. Άντε, θα του κάνω τη χάρη αυτά. Και καλά. Λοιπόν, μάγκες, το βίντεο φτάνει στο τέλος του. Αν γουστάρατε, κάντε ένα like. Πείτε μας έτσι κάμια καινούργια δεούλα. Ναι. Όσοι στην μπαλαδόρα. Αν διαφωνείτε εδώ στα σχόλια να τσακωθούμε και καλά. Αυτό θέλουμε βασικά. Ό,τι διαφωνία έχετε, ό,τι συμφωνία έχετε και μεταξύ σας τσακωθείτε στα σχόλια δεν έχουμε εμείς θέμα. Ναι. Κάτω, γεμίστε το. Σπάστε το. Like, subscribe, τα λέμε στο επόμενο.